Γεια σας παιδιά, είμαι ο Στούντιος εδώ, τι κάνετε, πως είστε, βλέπετε δεύτερο gaming στην ίδια μέρα. Αυτή τη φορά θα παίξουμε ένα parkour, στα οποία ο Δημήτρης δεν έχει καλή εμπειρία. Θα είναι escape school, δηλαδή, εντάξει, λοιπόν κόβω και τα λέμε το από. Αν βλέπετε εδώ, escape school lobby, είναι αυτό, είναι το αγαπημένο μου. Και το έχω νικήσει πάνω από 50 φορές, είναι τέλειο παιδιά, πρέπει να το παίξετε. Και θα προσπαθήσουμε σε αυτό το βίντεο να το νικήσουμε όλο. Δεν είναι και τεράστιο, λοιπόν κόβω και τα λέμε όταν μπω. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε μπήκαμε και υποτίθεται ότι θα κάνουμε 2 ώρα μαθηματικά και βαριόμαστε. Όπως βλέπετε εδώ ο δάσκαλος. Και απλά από δράμα από το σχολείο είναι πολύ ωραίο. Πατάτε εδώ το κουδούνι. Και μας λέει ελάτε πίσω. Και ήδη μας βάζει υποτίθεται νερά για να συστήσουμε. Και ξεκινάει το παρκούρ. Κολλάω όμως τώρα και είναι δύσκολο. Και ναι, φοβάμαι ήδη ότι θα χάσω. Α, καλά, σιγά με τον νικήσω, παιδιά. Ω, καλά. Κολλάω. Και τσακ, το κάναμε. Το πρώτο level. Και μετά κάνουμε εδώ checkpoints. Και τώρα πάμε στους υπονόμους. Υποτίθεται για να φύγουμε υπόγεια. Τσακ. Τώρα ποια μεριά ήταν σωστή, δεν θυμάμαι. Αυτή είναι. Όχι, αυτός είναι ένα μεθύριας που δεν πρέπει να πάτε γιατί είναι σπιθέζε. Οπότε πηγαίνετε από την άλλη. Και πέφτετε στα υπόγεια. Και μπορείτε τώρα φεύγετε. Γιατί, αλλά θα σας ξαναβρει. Ο άσκαλος είναι ωραίο. Της δράσης να το παίξετε. Άμα έχετε Roblox δηλαδή. Όγια! Εντάξει. Ναι! Παιδιά, οκ, εντάξει. Άμα δεν το σπάσω σήμερα το tablet, θα είναι καλά. Απλά να παραγγείλετε άλλο tablet τώρα, απλά να πάρετε το μαγαζά τώρα. Πληρώνω εγώ, απλά φέρτε. Γιατί δεν το βλέπω για πολύ ώρα ακόμα. Εδώ, αυτό, εντάξει, εντάξει. Εντάξει παιδιά, κόβω και τα λέμε όταν περάσω αυτό το level. Λοιπόν παιδιά, τα κατάφερα, το πέρασα. Δεν ξέρω τι κολλάω, ένα λεπτό θα κόψω και θα το κάνω να μην κολλάει λίγο. Παιδιά, για κάποιο λόγο δεν μπορώ να το κάνω να μην κολλάει. Α, θα το περάσω. Α, τι ωραία, ό,τι πρέπει παιδιά για να το παίξετε κι εσείς. Είναι, ναι, εντάξει. Είναι πάντως πολύ ωραίο. Άμα δεν έχουμε αυτό το tablet δηλαδή που κολλάει, πρέπει να το παίξετε. Ω, τέλεια! Πάμε στο καλύτερο τώρα. Εντάξει, το επόμενο level παιδιά. Απλά πάρτε μου το tablet και το χρειάζομαι. Ω, φτάσαμε. Ετοιμαστείτε. Κρυβόμαστε. Τι ωραία! Φτάσαμε. Τέλεια! Ωραία ξεκινάει. Δεν μπορείτε να πείτε. Ωραία, θα προσπαθήσω να κάνω λίγο και κόβω γιατί δεν θέλετε να δείτε το όταν σπάω το tablet. Δεν θα σας αρέσει δηλαδή. Πιστεύω. Εντάξει. Οκ. Λοιπόν κόβω και περνάω κάποια level τώρα. Εντάξει. Παιδιά το πέρασα. Αλλά ήμουν πολύ ώρα πάνω σε αυτό. Έλα, ανέβα. Τώρα άμα δεν κάνω το checkpoint παιδιά που είναι εδώ, πάει. Τι ωραία. Οκ. Εντάξει, καλά πάει σήμερα το πράγμα, δεν μπορείτε να πείτε. Οκ. Εντάξει, αυτό δεν ξέρω πώς. Α, αυτό είναι το... Εντάξει. Περιμένετε εδώ να κλείσει στην πλακία. Περνάτε. Ανοίγει η άλλη πλακία. Εντάξει, αυτό είναι εύκολο. Δεν είναι... Δηλαδή άμα όποιος πεθάνει σε αυτό είναι βλάκας πραγματικά. Και τώρα υποτίθεται σας είχαν βάλει παγίδα οι δάσκαλοι και σε βρήκε ο γυμναστής και σου λέει όπ, γιατί δεν κάνεις γυμναστία. Gym class. Και μετά θα σε βρήκε ο δάσκαλος, αλλά υποτίθεται έκανες υπόσχεση στο δάσκαλο να μην πει στο δάσκαλο ότι απόδρασες. Και μετά σε βρήκε όμως ο ίδιος. Θα δείτε.
Λέει ότι έχεις σπουγγαρίσει στο πάτωμα και δεν πρέπει να πέσεις και πρέπει να κάνεις παρκούρ. Και γι' αυτό το παιχνίδι είναι παρκούρ και δεν είναι, ξέρω εγώ, απλά γυμναστική. Βλέπετε εδώ, βλέπετε, δεν μπορεί να κάνει τίποτα κανείς. Και σε λίγο θα είμαι κι εγώ εδώ. Α, τι ωραίο πατωματάκι. Λοιπόν, βλέπετε δεν έχει checkpoint, δεν να μας βάλει checkpoint εδώ. Μας κάνει αυτό. Α, τι ωραία. Ο γυμναστής είναι μεταξύ τόσο χοντρός. Δηλαδή, γυμναστής είναι τη φάση. Τσακ. Αυτό είναι πανεύκολο, απλά είναι πολύ χρονοβόρο. Δεν είναι λάβα κάτω. Αλλά άμα έπρεπε να το κάνει πιο δύσκολο θα τσακ. Όπως βλέπετε το κάνω εγώ. Να μην πέσεις, αλλά γιατί να το κάνεις έτσι μπορείς να το κάνεις απλά. Και τώρα το κάναμε όλο αυτό, μας πήρε τόση ώρα και τώρα πρέπει να πάμε στο checkpoint. Και τώρα αυτό που ο Δημήτρης σπάει τον υπολογιστή, είχε σπάσει όντως τον υπολογιστή, παιδιά, γι' αυτό εδώ. Yikes! Yikes! Οκ. Σούπερ. Τι ωραία περάμε, παιδιά. Οκ. Και αυτή δεν μπορεί να πατήσει. Λοιπόν, προσπαθώ άλλη μία και μετά κόβω, γιατί δεν θέλω να δείτε ότι βαράω το τάμπλετ. Απλά. Τώρα γιατί να πεθάνω. Γιατί. Πάμε πάλι. Δεν μπορώ να πατήσω. Λοιπόν, κόβω και δεν μετά το περάσω. Δεν επιστρέψαμε. Τι γίνεται, δεν μπορώ. Σπάσω. Γιατί πεθαίνω συνέχεια. Δεν μπορώ, παιδιά. Χτίστε, δεν γίνεται. Κάτι πρέπει να κάνετε. Εντάξει, δεν το ξαναπαίξω. Τώρα πραγματικά θα πληρώσω ρόμπαξ, δεν γίνεται αυτή η κατάσταση. Θα το κάνω, τώρα έχω πίσω. Είχαμε τάμπλετ. Παιδιά, θα με βγάλουν τα κανάλια τώρα. Τώρα θα με βγάλουν τα κανάλια. Τέλος. Ο χοντρός γυμναστής. Εντάξει. Okay. Άγια εδώ, γεια. Παιδιά. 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 Κόβω, δεν γίνεται. Παιδιά. Τα καταφέραμε. Χοντρέ, έλα. Μας βάζει και παρκούρ. Άντε να κάνεις κανένα κιλό, άντε. Και τώρα θα συγκυνηγήσουμε κάτι κλεφτρόνια. Αλλά είναι σχετικό εύκολο. Από το πιο εύκολο, εντάξει. Δεν μου πίσω μου. Αλλά αυτό είναι πανεύκολο, τέλος, σιγά. Α, τι ωραία. Παιδιά, το βλέπετε. Παιδιά, το πέρασα. Πω καλά. Πέρασα αυτό και δεν μπορούσα να περάσω το προηγούμενο. Γι' αυτό από τα χειρότερα. Και πρέπει να κάνεις jump. Τώρα, παιδιά, θα κολλήσω τύπο και θα πάω έτσι. Τώρα ανεβαίνουμε τα σκαλιά. Παιδιά, ο Δημήτρης δεν είναι από αυτά, οπότε μην... Γκάρι! Αυτό, παιδιά, μου αρέσει ο ήχος, το περιμένετε να δείτε τι κάνει. Γκάρι! Έτσι. Και τώρα λίγο να τα ακουμπήσεις όμως και κάνε γκάρι. Δεν το θυμάμαι. Τη σωστή πόρτα να διαλέξεις, λέει. Ποια είναι η σωστή πόρτα, αυτή είναι. Ναι. Και τώρα ένας επιστήμονας, αυτός υποτίθεται θα μας βοηθήσει και θα μας ανοίξει μια πύλη
και θα μας πάει σε μια πόλη για να ξεφύγουμε από τον δάσκαλο. Βλέπετε, επειδή είναι επιστήμονας εδώ, θα μας ανοίξει μια απειλή, θα ξεφύγουμε. Αλλά μετά θα μας βρει ο δάσκαλος. Να βλέπετε, το κάνει. Και τώρα θα ανοίξει μια πύλη, θα μπείτε και θα ξεφύγετε. Εντάξει! Να βλέπετε, άνοιξε η πύλη. Και τώρα μπαίνουμε και μας πάει σε Κάντλαν, το λένε. Μια πόλη με φρουτάκια. Που εκεί να δείτε απόλαυση που θα έχει σπάσιμο τάμπλετ. Οκ. Μπαίνουμε Κάντλαν. Ό,τι καλύτερο. Ωραία. Εγώ εντάξει, αυτό είναι εύκολο αυτό. Εντάξει, δεν είναι και εύκολο, όχι δεν είναι. Όχι δεν είναι. Κι όμως είναι. Λοιπόν, από εδώ περνάτε, έχει γραφικό πάτωμα όμως και είναι εντάξει. Κάναμε το checkpoint. Εδώ πατάμε, υποτίθεται δεν πρέπει να πέσει τη σοκολάτα, γιατί η σοκολάτα είναι λάβα, δεν φλωρίζει λάβα. Και κάτι βλακίες! Τι skip stage μωρέ, άντε. Μου πεις εμένα. Yikes! Τώρα το σωστό είναι το κόκκινο και το μοβ, από ό,τι θυμάμαι. Εντάξει παιδιά. Οκ, εντάξει. Σου λέει μετά, πάμε παρκούρ. Αυτό είναι, το μοβ είναι σίγουρα το σωστό, αλλά πρέπει να ρίξα. Και μετά εκεί η πύλη όπως βλέπετε, γυρνάτε πάλι σπίτι σας με την πύλη, αλλά κάτι θα έγινε λάθος. Και σε βρήκε ο δάσκαλος και σου βάλε χειρότερο, σου έβαζε λέιζερ στην πόρτα και δεν μπορούσες να φύγεις. Θα δείτε τώρα. Να είμαστε. Κοιτάξτε τι μούρδι είναι, δηλαδή. Well, hello, there's you. Το όνομα μου στο Roblox είναι. Όπως βλέπετε, you're gonna be in the very long time, yeah. Τέλεια. Ουί. Και τώρα βλέπετε μας έβαλε laser. Και τώρα εμείς επειδή είμαστε κλεφτερόνια όμως, θα κάνουμε. Δεν το θυμάμαι. Δεν θυμάμαι. Από εδώ είναι. Από εδώ είναι, ναι. Και πηγαίνετε στον επόμενο. Και παίρνετε την κάρτα εδώ. Και σβήνετε. Δεν και βγαίνετε πάλι. Αλλά δεν πάει από την αρχή. Και τώρα, όπως βλέπετε, μπαίνετε πάλι στον επόμενο. Και γυρνάτε με το ίδιο πράγμα ακριβώς. Τσακ. Και τώρα φεύγουμε πάλι. Και τώρα νομίζω είναι το χειρότερο μου level. Τα activate lasers. Τα activate lasers. Που γι' αυτό θα κάτσω μια ώρα εδώ. Activating lasers. Ό,τι πρέπει για μένα ειδικά παιδιά. Activating lasers. Έλα μια ώρα, πάμε. Ήδη παιδιά κολλάμε, ήδη χάνουμε. Λογικό σας φαίνεται. Τώρα είναι ό,τι χειρότερο, δηλαδή δεν μπορείς να κουνηθείς. Εντάξει παιδιά. Ωραία, θα περάσουμε. Πώς το έχω νικήσει δεν ξέρω, αλλά δεν έπαιζα από τάμπλετ. Γιατί από τάμπλετ είναι παρκούρο ό,τι χειρότερο. Μετά θα έχει πάσει ωραίο να το παίξουμε με τον Δημήτρη. Εκεί να δείτε παιδιά, θα είναι. Όχι όντως, άμα μπορούμε καμιά μέρα να το κάνουμε με τον Δημήτρη. Να δείτε πως ωραία. Εντάξει, το έχει νικήσει και αυτός, αλλά έπεσε κλάμα, όχι απλά. Πάμε. Τώρα τι είναι εδώ. Τι ωραία. Τώρα που δεν τα αποδράμε βγαίνουμε εντελώς από το σχολείο. Και ναι, οκ. Και υποτίθεται εδώ είναι οι κούνιες, αλλά μας τις έκαψε ο δάσκαλος. Φανταστείτε δηλαδή ο δάσκαλος, επειδή πρέπει να κάνετε μαθηματικά. Έλα μια ώρα. Πάμε. Yikes. Έλα πάμε στην κούνια πάνω. Κούνια. Εν τω μεταξύ είναι γραφικό, περνάνε και αμάξι. Ουί, το πέρασα. Τώρα τι είναι. Έχει και ταμπέλα. Τώρα υποτίθεται χειμνεράθος. Όλα αυτά φυσικά
Εγώ το κάνω με πονηρότερο από αυτό. Σαν ανεβαίνω πάνω εδώ. Ναι, μου το έπες, εντάξει ότι θέλω Robux. Λοιπόν, πας από εδώ. Και εντάξει, ναι. Και... μαμά μου. Ακούτε παιδιά ότι σε λίγο αυτό που παράγανε το tablet. Και δεν θέλετε να το δείτε αυτό. Εντάξει, έλα. Κολλάει δηλαδή. Να ήταν μόνο τη χάνω. Είναι ότι κολλάει, σαν σπαστικό. Σαν... παιδιά κόβω και τα λέμε να το περάσω. Το περάσαμε. Φουουουί, τέλεια, ό,τι πρέπει παιδιά γι' αυτό. Δεν μπορείτε να πείτε. Μωρέ είναι δύσκολο, αλλά εντάξει, είναι μικρό αυτό. Ενώ με γκάζει όμπι και άλλα. Δεν είναι μικρά. Πατάμε στη γόμα εδώ, πατάμε στο μολύβι. Και τώρα το χειρότερο jump. Κι άλλο είναι χειρότερο, αλλά αυτό ποτέ δεν το περνάω με την μία. Ωραία! Δεν μπορείτε να πείτε. Περίφημα τα πάμε. Με την πρώτη δηλαδή, το κάνω με την πρώτη. Είμαι τόσο καλός. Ναι. Λοιπόν εδώ, παιδιά, θα πέσει. Κλαμ. Κόβω και το περάσουμε. Το περάσαμε. Ποιο είναι το σωστό εδώ. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Ή όχι. Δεν είναι. Έλα, ποιο είναι το σωστό. Έλα με τα Robux μου, το πες. Με τα Robux και τα Robux. Να το βρήκα το σωστό. Αυτό είναι. Έλα μια ώρα, έλα. Πέφτουμε και checkpoint. Αυτό σε ρουφάκι αναγκαστικά πας αργά και υπ στη στροφή. Στροφάρα Γιώργη. Όχι πάλι στροφή, όχι πάλι. Από τα χειρότερα και αυτό. Το θυμάμαι. Πας εδώ. Μετά τα λέιζερ πάνε πίσω. Και τσακ, το περνάς αυτό. Τώρα είναι κολύμπι. Και πας από εδώ. Εντάξει, αυτό είναι από το πιο εύκολο level, πιστεύω. Γιατί απλά χρονότερος δηλαδή. Δεν είναι... είναι χρονοβόρο αρκετό. Όμως δεν μπορεί να πείτε. Έλα, ανέβα. Και λοιπόν μετά βγαίνουμε. Ανέβα με την ισχύα σου παιδιά. Κόβω μας ανέβη. Φτάσαμε. Και βγαίνουμε εδώ. Έλα, εντάξει, κολύμπησες. Άρεσε, εντάξει, έλα. Εντάξει, αυτό είναι πανεύκολο. Δεν είναι τίποτα. Απλά σε ρουφάει κάτω αυτό και πρέπει να πηδάς. Και ναι. Εντάξει, τον αγωριό θα πούμε εμείς τώρα, μην το παρατραβάμε το πράγμα. Αλλά φυσικά εγώ το πάω έτσι πάντα, από τουαλέτα σε τουαλέτα, γιατί δεν θέλω να περάσω. Και μετά μπαίνω στο τέλος του. Λαβύρινθος! Δεν θυμάμαι παιδιά να το λύνω, δεν θυμάμαι. Παιδιά, άμα το λύσω, θα λες... τι ωραία! Παιδιά, τι είναι αυτό. Χειρότερα. Παιδιά, όχι. Εντάξει, θα περάσουμε παιδιά. Δεν ξέρω πώς. Πρώτο τελευταίο level, το χειρότερο όμως. Είναι το... αυτό νομίζω από τα χειρότερα δηλαδή. Ωραία λοιπόν, κόβω και το περνάμε αυτό. Λοιπόν παιδιά το περάσαμε. Και πάμε στο τελευταίο, τώρα το τελευταίο δεν έχει πολύ parkour. Και μετά τελειώσαμε. Οκ. Εντάξει το τελευταίο το χρονοβόρο είναι. Αλλά έχει parkour, δεν μπορείτε να πείτε. Ωραία. Πάνω από εδώ, Ανεβαίνετε εδώ. Κάνετε εδώ το parkour. Φαντάζομαι είδατε και ένα short που έκανα που λέει day to night. Τέτοιο
timelapse και έδειξα όλη τη μέρα από ένα παράθυρο. Νικήσαμε, παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο, μην ξεχάσετε να βάλετε ένα subscribe. Congratulations. Και ένα subscribe, δηλαδή το χανάκι. Χαιρετώ. Βασικά, παιδιά, δεν χαιρετώ ακόμα. Ένα λεπτό. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, subscribe, like. Χαιρετώ.